Στα χρονικά της ελληνικής ιστορίας υπάρχουν πολλές ιστορίες για τις πράξεις ηρώων που έχουν κάνει την υπέρτατη θυσία για την υπεράσπιση της πατρίδας. Ανάμεσα σε αυτούς τους ήρωες είναι και ο Κώστας Ηλιάκης, ένας πιλότος του οποίου το ακλόνητο θάρρος και η αφοσίωση στο έθνος θα μείνει για πάντα στη μνήμη μας. Στις 23 Μαΐου 2006 σημειώθηκε μία από τις μεγαλύτερες σύγχρονες τραγωδίες για την ιστορία της πολεμικής αεροπορίας, καθώς ο σμηναγός Κώστας Ηλιάκης έχασε τη ζωή του κατά τη διάρκεια αποστολής στον εναέριο χώρο κοντά στην Κάρπαθο μετά από εγκληματικές ενέργειες του Τούρκου πιλότου Αλή Ιμπραήμ Μοσκεβίρ που πετούσε με τουρκικό F-16C. Η σταδιοδρομία του Κώστα Ηλιάκη. Ο Κώστας Ηλιάκης γεννήθηκε στις 15 Αυγούστου 1970 στα Χανιά. Από μικρός έδειξε πάθος για την αεροπορία και επιθυμία να υπηρετήσει τη χώρα του. Το ταξίδι του για να γίνει πιλότος ξεκίνησε με την είσοδό του το 1989 στη σχολή Ικάρων, που ήταν η μοναδική επιλογή του και όπου υποβλήθηκε σε αυστηρή εκπαίδευση για να γίνει και αυτός ένας Ίκαρος. Αποφυτώντας με άριστα, ξεκίνησε την καριέρα του ως πιλότος της πολεμικής αεροπορίας, επιδεικνύοντας εξαιρετικές δεξιότητες και ακλόνητο ηθικό σύμφωνα με τους συναδέλφους του, δίνοντάς του την ευκαιρία να είναι ένας από τους πρώτους που θα πετάξει με την τότε αιχμή του δώρατος της πολεμικής αεροπορίας τα τότε καινούργια F-16 Block 52+. Η μοιραία μέρα. Ο σμηναγός Ηλιάκης αφιέρωσε τη ζωή του στη διαφύλαξη του ελληνικού εναέριου χώρου και την υπεράσπιση της κυριαρχίας της πατρίδας μας. Ο όρκος του για την υπεράσπιση της πατρίδας αποδείχθηκε στην πράξη εκείνη τη μοιραία μέρα του 2006 σε ηλικία 36 ετών, πατέρας 2 ανήλικων παιδιών, ηλικίας 5 και 2 ετών. Αντιμέτωπος με τους συναγερμούς της μοίρας του για σκράμπλ, ο σμηναγός Ηλιάκης απογειώνεται ταχύτατα με το F-16 του, ακολουθόμενος από ένα ακόμα F-16 της ΠΑ, επιχειρώντας να αναγνωρίσει και να αναχαιτήσει την απειλή που έρχονταν από το τουρκικό αεροδρόμιο Νταλαμάν και εμφανίζονταν στα ραντάρ του κέντρου επιχειρήσεων. Κατά την προσέγγιση της περιοχής, τα δύο ελληνικά μαχητικά συνάντησαν και προχώρησαν σε αναχέτηση ενός τουρκικού αναγνωριστικού RF-4 και 2 τουρκικών F-16 που το συνόδευαν κοντά στην Κάρπαθο στο FIR Αθηνών. Ακολούθησε εικονική αερομαχία μεταξύ των ελληνικών και τουρκικών F-16 που δεν άλλαζαν πορεία, αλλά κατευθύνονταν μαζί με το φωτογραφικό RF-4 για να βγάλουν αεροφωτογραφίες στη συστοιχεία των ελληνικών αντιεραπορικών συστημάτων S-300 PMU-1 που βρίσκονταν στην Κρήτη. Το κέντρο επιχειρήσεων της πολεμικής αεροπορίας είχε ξεκαθαρίσει τους πιλότους της 340 μοίρας Αλεπού ότι σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να επιτραπεί στα τουρκικά μαχητικά να πλησιάσουν τις ακτές της Κρήτης και έπρεπε να εμποδιστεί η φωτογράφηση ελληνικών αμυντικών θέσεων. Η αναχέτηση των τουρκικών μαχητικών κατέληξε σε σύγκρουση στον αέρα μεταξύ του τουρκικού και του ελληνικού F-16 περίπου στις 12:45 το μεσημέρι, που οδήγησε στην απώλεια της ζωής του Έλληνα ήρωα πιλότου Κώστα Ηλιάκη. Η σύγκρουση επήλθε μετά από εγκληματικό ελιγμό του τουρκικού F-16C που το έριξε πάνω στην καλύπτρα του ελληνικού μαχητικού, την ώρα που ο Έλληνας πιλότος είχε πλησιάσει το τουρκικό RF-4 για να φωτογραφίσει το ατρακτήδιό του. Η ελληνική αντίδραση και η κατάληξη. Με την αναφορά του νούμερο 2 του ελληνικού σχηματισμού ότι χτυπήθηκε το ελληνικό F-16, το ΑΤΑ διέταξε την άμεση απογείωση περισσότερων από 40 οπλισμένων μαχητικών της πολεμικής αεροπορίας, ενώ ομάδα έρευνας και διάσωσης, ενισχυμένη από πατραχοανθρώπους ΟΙΚ, κινητοποιήθηκε με ελικόπτερο και έφτασε στην καθορισμένη περιοχή. Το πολεμικό ναυτικό επίσης κινητοποιήθηκε άμεσα με μονάδες του στόλου να ασπεύδουν στην περιοχή. Εν τω μεταξύ, η Τουρκία, βλέποντας τις μαζικές απογειώσεις ελληνικών μαχητικών σε 20-80 μαχητικά, με εντολές για διεξαγωγή επιχειρήσεων έρευνας και διάσωσης σε εχθρική περιοχή, παίρνοντας τις δύο πλευρές πολύ κοντά στον πόλεμο. Οι Τούρκοι μάλιστα έσπευσαν αμέσως με επιθετικές διαθέσεις, κινητοποιώντας και τον στόλο τους, αλλά και αντίστοιχες ομάδες έρευνας και διάσωσης. Μέσα στο χάος, στις 12:47 το μεσημέρι, ένα δεξαμενόπλιο με σημαία Παναμά, με το όνομα Gas Century, έσωσε τον εγκληματία Τούρκο πιλότο που έριξε τον Ηλιάκη. Είχε προλάβει να εκτιναχθεί από το αεροσκάφος του. Ο Τούρκος είχε ήδη βρεθεί από το ελληνικό ελικόπτερο έρευνας και διάσωσης, αλλά δεν άφηνε το ελληνικό πλήρωμα να τον πλησιάσει. Σε μια προσπάθεια να αποτραπεί περαιτέρω κλιμάκωση, ο Παναγιώτης Χινοφώτης, ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων και ο στρατηγός Χιλμί Οτσκιόκ, ο Τούρκος ομολογός του, προχώρησαν σε τηλεφωνική επικοινωνία. Η ελπίδα ήταν να καθιερωθεί μια γραμμή διαλόγου και να βρεθεί μια λύση που θα αποτρέψει περαιτέρω απώλειες. Όσο μιλούσαν οι αρχηγοί, ο Τούρκος πιλότος, οπλισμένος με πιστόλι, απείλησε τους Έλληνες διασώστες.
Για να αποφευθεί περαιτέρω βία και να αποκλιμακωθεί η κατάσταση, οι ελληνικές αρχές πήραν την κατά πολλούς εσφαλμένη απόφαση να δώσουν άδεια στους Τούρκους διασώστες που επίσης βρισκόντουσαν εκεί με ελικόπτερο έρευνας και διάσωσης για να πάρουν τον πιλότο τους. Η κατάσταση πήρε τραγική τροπή όμως για τον σμηναγό Κώστα Ηλιάκη. Στις 30 Μαΐου 2006, το Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας εξέδωσε επίσημη ανακοίνωση, με την οποία κηρύσσεται νεκρός. Η δήλωση αποδίδει το θάνατό του σε αποστολή αναγνώρισης τουρκικών αεροσκαφών εντός του FIR Αθηνών. Η ανακοίνωση του ΓΕΑ. Στις 9 η ώρα, Κυριακή 28 Μαΐου 2006, με τη συμπλήρωση 128 ωρών, ολοκληρώθηκαν οι επιχειρήσεις έρευνας διάσωσης που ακολούθησαν το αεροπορικό δυστύχημα της 23ης Μαΐου 2006 στην περιοχή νοτιοανατολικά της Καρπάθου. Η συγκέντρωση και η ανάλυση των ευρημάτων επιβεβαίωσε το θάνατο του σμηναγού Ηλιάκη Κωνσταντίνου. Ο σμηναγός Ηλιάκης έπεσε κατά την εκτέλεση του καθήκοντός του σε αποστολή αναγνώρισης τουρκικών αεροσκαφών εντός του FIR Αθηνών. Έγραφε τότε το ΓΕΑ. Κάθε χρόνο, στις 23 Μαΐου, οι Έλληνες σε όλο τον κόσμο τιμούν τη μνήμη του ήρωα πιλότου Κώστα Ηλιάκη, τιμώντας την αφοσίωση, τη γενναιότητα και την υπέρτατη θυσία του για την πατρίδα μας. Η κληρονομιά του σμηναγού εκτείνεται πέρα από τον τραγικό θάνατό του. Το F-16 του ήρωα σμηναγού Κωνσταντίνου Ηλιάκη μπορεί να μην προσγειώθηκε ποτέ, όμως νέα παιδιά της πολεμικής αεροπορίας μας τιμούν τη μνήμη του, απογειώνοντας τώρα τα δικά τους υπερσύγχρονα F-16 Viper ως άξιοι συνεχιστές της ιστορίας της πολεμικής αεροπορίας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κοινοποιήστε το με τους φίλους σας. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή στον MSHD και να πατήσετε το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ενημερωθείτε για κάθε νέα εξέλιξη στο site μας mshd.gr.